Επίλογος. Εγώ Τιρεσίας, ανεβαίνοντας από τη Θήβα, με λόγια διστακτικά και σχεδόν αδέξια, σαν τα χνάρια ενός πληγωμένου ζώου πάνω στο χιόνι, μάντης με μάτι σαν η εναλλασσόμενη περίμετρος ενός σύννεφου, ποιητής μέσα στο αρωματικό αυγό του προπάπου του. Εγώ Ισαΐας, κατεβαίνοντας στον Ισραήλ, προφήτης με κλαψούρισμα άγριου σκύλου και λέξεις που πέφτουν σαν άγγιγμα βροχής πάνω στους βράχους. Ποιητής που υπάρχει για να ακούει τις εξομολογήσεις του βουβού κόσμου και να μένει έκπληκτος στο πέταγμα μιας πεταλούδας, να μένει άλαλο στο τραγούδι του αίματος μέσα σε κάθε ζώο, μέσα σε κάθε άνθρωπο, βαθύπλουτος μες στο κρεμμύδι της φτώχειας. Αθήνα, πνίξε τη φωνή μου με ένα βρόχο από νέων και ουράνια τόξα επιγραφών. Γκρέμισε την κιθάρα μου από τον καταράχτη των γηπέδων και των ζητοκραυγών των χιλιάδων φιλάθλων σου. Κοίταξέ με, άγγιξέ με, σκότωσέ με. Ξεσκίζω μέσα μου ό,τι έχω γράψει. Παίρνω πίσω ό,τι έχω πει. Αποφεύγω τον δρόμο που απάνθρωπες αυγές ξεσπάνε. Σέρνω τις αβύσσους μου. Ντύνω με τις θύελές μου. Ακολουθώ εσένα που δεν έχεις ακόμα γεννηθεί. Άι γεννή σου, κρατήσου ζεστός. Δεν οφείλει να διαβάζεις ηλίθια βιβλία. Πάρε τα όπλα ενάντια στη συμβατικότητα, εναντίον σου σε όλα. Ευλογημένοι, υμνημένοι, δοξασμένοι οι δρόμοι του ονείρου και του αγώνα. Στέλνω ένα κάρτ ποστάλ στο μέλλον, γραμμένο με αίμα από τρεμάμενο χέρι, με γραμματώσιμο την πανάρχια αυτή η εποχή.